στη ισοπαλία σε ένα μάτς το οποίο πήρε λιγότερα από αυτά που άξιζε με βάση την απόδοσή της. Εδώ για την League Face του Conference League 1-1 με Σάντρο Πρόβερς. Ζωάο Μάριο, λίγο έλειψαν μπερδευτούν με τον Γκρούγιτς. Ο Πορτογάλος είναι για Κοϊτά, ο Κοϊτάς πάει για Ρότα. Ο Ρότα δεν κατάφερε να κρατήσει την μπάλα εντός ωρίων αγωνιστικού χώρου. Παίρνει το χειροκρότημα πάντως από τον Μπακαρί Κοϊτά για την προσπάθειά του. Μάρκο Νίκολιτς, 17 νίκες, μένει στο καλές και 3 ήττες. Ένα ποσοστό επιτυχίας 68% από την άκρη του πάγου της ΑΕΚ. Κεφαλιά από τον Μουκουντή, Περέιρα με Καλοσκάμι, ο Καλοσκάμις για Γιώβιτς. Πρώτος ο Ανδρούτσος τον πιέζει ο Σέρβος και κερδίζει ο Λουκα Γιώβιτς.